Account ban. Άρχισαν τα όργανα τώρα, θέλουν να με ρίξουν. Με streets κάνει ντου στο σπίτι κάθε Πολωνού για να γαμίσει αυτούς που μπάναραν το account του αρχηγού. Χαγιάτε army εδώ, ρητό γαμώ τα νεκρά σας. Χωρίς προφυλακτικό γαμούσα χτες τη μαμάς. Τόσα κολόζα υπάρχουν τριγύρω για να μπανάρεις. Όπως ο Νίκτρον, ο επαγγελματίας Κλαυσιάρης. Είναι βρωμιάρης, μπρόμους 5 με καρκίνο. Δεν σέβονται το όνομα, χαγιάτε Κυρίνο. Κατακρίνω τον κάθε κρετίνο, στη μάπα τον φτύνω. Από τον χάρη το σβήνω. Θέλατε να βγάλετε τον άρχηγο απ' τη μέση. Μαλάκες, ούτε ο Θεός δεν θα σας συγχωρέσει. Μπαίνω stream και περιμένω να δω τζακ στα κουβαλάει. Όλο το army για ένα play του να ξενυχτάει. Γιατί έτσι μάθαμε και έτσι μας αρέσει. Και σε όποιον δεν αρέσει θα τον βγάλω από τη μέση. Ο αρχηγός μας έφαγε το βαν από τη ρήτο. Καπίτο, από τη ρήτο. Και οι εχθροί του army φωνάζαν ζήτω. Φωνάζαν ζήτω, φωνάζαν ζήτω. Ο αρχηγός μας έφαγε το βαν από τη ρήτο. Καπίτο, από τη ρήτο. Μα εγώ νομίζω πως το άξιζε. Βούλο στο ρεβλίτο, βούλο στο ρεβλίτο. Αστυνομία του LOL μωρή πουτάνα. Ήρθα να γαμίσω την νεκρή σας μάνα. Από τη ρήτο, την πουτάνα που σκάει περμαμπά στην πιο παλιά καραβάνα. Χαγιάτε νιωμότ και τα λοιπά. Έχει πολλά ονόματα ρε πουτάνας παιδιά. Ανοίξτε τα στραβά σας, τα plays τους σας φάζουν. Και τα που στο παιδά δεν ξέρουν τα βασικά και κράζουν. Έλενα, είσαι μεγάλη πουτανάρα. Ήρθε η σειρά σου, έλοπου στην κλαυσιάρα. Θες να γεμίσεις το stream, full στα subscribe. Και για ένα like ξεβρακώνεσαι μέσα στο Skype. Τα μπρον σου plays μας γέμισαν καρκίνο. Κι αυτή ήταν η αφορμή να φάει μπάνο Κυρίνο. Γι' αυτό σε γίνω, ανοίγω το στόμα σου και μέσα του φτύνω. Και φεύγοντας 9-5 ευρώ σ' αφήνω. Ο αρχηγός μας έφαγε το βαν από τη ρήτο. Καπίτο, από τη ρήτο. Και οι εχθροί του army φωνάζαν ζήτω. Φωνάζαν ζήτω, φωνάζαν ζήτω. Ο αρχηγός μας έφαγε το βαν από τη ρήτο. Καπίτο, από τη ρήτο. Μα εγώ νομίζω πως το άξιζε. Βούλο στο ρεβλίτο, βούλο στο ρεβλίτο. Να πεθάνουν όλοι θέλω ρε φίλε. Σε αυτόν τον κόσμο που ζω να πεθάνουν όλοι. Κάτω μου πίδια, κράξτε τώρα, αλλά όταν κάνω κάρι θα μου γλύφετε τα αρχίδια. Δεν χρειάζομαι πολύ, μόνο 20 λεπτά. Του ρετράκο μπάρω νέξους και αντεγιά. 90 σιές πιο πολύ από εσένα και πονάει. Αν παίζαμε τότε μαλάκα θα κάνα και deny. Ο βασιλιάς του λέει να αυτοκράτορα στο flame. Φελιάρης κάνω blame. Σε ποστάρε το League of Bros και την είδες κάποιος. Μόνο που δεν είδες που γράφε ότι είσαι σάπιος. Δεν σεβάστηκες τα skills μου, βλάκα. Ίσως άλλο και με νικήσεις. Γι' αυτό λουμπά παίξε κάτι άλλο δεν πειράζει. Το άθλημα της μαλακιάς πιστεύω σου ταιριάζει. Και στα λάλια που με νιώθουν όταν κράζω. Όσα παν και φάω μάκες ποτέ δεν αλλάζω. Πάλι άρχισε στο flame, πάλι άρχισε στο flame. Γιατί ένας είναι ο βασιλιάς του LOL. Πάλι άρχισε στο flame, πάλι άρχισε στο flame. Γιατί ένας είναι ο βασιλιάς του LOL. Πάλι άρχισε στο flame, πάλι άρχισε στο flame. Γιατί ένας είναι ο βασιλιάς του LOL. Πάλι άρχισε στο flame, πάλι άρχισε στο flame. Γιατί ένας είναι ο βασιλιάς του LOL. Σκάω στο φαράγγι και ξεκινώ το flame. Πάλι έκανα troll pick και σου γάμω το game. Τι κάνει με μόνο bronze, για diamond αξίζω. Σε καφέ που στη Πολωνό τη μαπά του απίζω. Μόνο βρίζω, φτύνω και το χαρτί σε σβήνω. Σαν ένας άλλος, χαγιάται γυρίνω. Κι αυτοί πάντα μου κλεβούν τα kill και εγώ δεν σαπορτάρω. Σαρέντερ τώρα του μπε κι άλλος πάω να φυτάρω. Σαρέντερ, ποτέ παλιό μπρονζάκι. 4v5 το γυρνάω ευκολάκι. Έχω συνηθίσει νουμπάδες να κουβαλάω. Είμαι τα μοντένα, δεν παίζω απλά χαμάω. Ήρεξα φυτάρι και το blue δεν μου δίνει. Απλά είναι τα πράγματα, δεν είναι επιστήμη. Μη μου λες για word, δεν είμαι καν support. Πάλι φύταρε το top, γι' αυτό suck my cock. Βούλος στο μωρή κυρία, με έχει πιάσει αηδία. Που η ρητό δίνει αξέγες στην Κουτσι Μαρία. Γι' αυτό κάνε στην άκρη όσο τους γαμάω με στυλ. 1, 2, 3, 4. Άρχισε το game, πάλι γάμισα στο lane. Πάλι άρχισε το game, πάλι γάμισα
Ήρθε το νέο application του OPAP και τώρα μπορείς να ενημερωθείς για όλες τις κληρώσεις και όλα τα αποτελέσματα. Να εμπνευστείς από τον καιρό. Να προετοιμάσεις το δελτίο σου και να το αποθηκεύσεις σε μορφή QR code. Να δεις το πρόγραμμα των αγώνων Πάμε Στοίχημα και Πάμε Στοίχημα Live. Να ειδοποιηθείς με push notification όπου κι αν είσαι. Ή να σκανάρεις οποιοδήποτε δελτίο για να δεις αν κέρδισες. Να βρεις με το πιο εύκολο τρόπο τα κοντινότερα πρακτορεία και να παίξεις πιο απλά και πιο γρήγορα από ποτέ. Τώρα έχεις όλη την εμπειρία του OPAP στο χέρι σου. Κατέβασε και εσύ δωρεάν στο κινητό σου το νέο application OPAP. Αυτό το τραγούδι είναι αφιερωμένο σε όλους τους καμένους εκεί έξω. Όλη μέρα παίζω LOL, όλη νύχτα παίζω LOL. Από το πρωί ως το βράδυ κάθε μέρα παίζω LOL. Ακόμα κι όταν χες αυτό που παίζω είναι LOL. Μες στο σπίτι παίζω LOL, όταν βγαίνω παίζω LOL. Από το πρωί ως το βράδυ κάθε μέρα παίζω LOL. Ό,τι και να γίνει εγώ θα παίζω LOL. Ξυπνάω το πρωί και τι κάνω? Παίζω LOL, κάθομαι στο bot, φαρμάρω και μαζεύω gold. Παίζω Vayne στο bot lane και έχω όλο no support. Μόλις έχασα last hit, ο GGG report. Με πήρε ένας φίλος και ήθελε να βρεθούμε. Είχαμε καιρό να βγούμε, έτσι λιγάκι να τα πούμε. Συγγνώμη φίλε, είμαι rank στο 20 λεπτό. Φιντάρει το top και έχουμε Liverpool no. Όλη μέρα παίζω LOL, όλη νύχτα παίζω LOL. Από το πρωί ως το βράδυ κάθε μέρα παίζω LOL. Ακόμα κι όταν χες αυτό που παίζω είναι LOL. Μες στο σπίτι παίζω LOL, όταν βγαίνω παίζω LOL. Από το πρωί ως το βράδυ κάθε μέρα παίζω LOL. Ό,τι και να γίνει εγώ θα παίζω LOL. Πόρε φίλε πάλι LOL είσαι καμένος. Πρέπει να ξεκόψεις γιατί είσαι εθισμένος. Αν είχα τα λεφτά που έχεις κάσει εκεί, θα μπορούσα να ταΐσω τη μισή Αφρική. Βγες από το game και κλείσε το PC. Βγες από το σπίτι, κάνε κάτι στη ζωή. Χαχα, τι λες ρε που θα αφήσω το LOL. Μόλις πήγα στα promotion πρέπει να φτάσω gold. Γίνεται σεισμός και τι κάνω? Παίζω LOL, καίγεται το σπίτι και τι κάνω? Παίζω LOL. Πνίγεται ο φίλος μου, whatever, παίζω LOL. Ό,τι και να γίνει, motherfucker, παίζω LOL. Παίξε λίγο LOL και πάρε κάνα πέντα. Γίνε εθισμένος λες και έχεις πάρει πρέζα. Κάνε κάρι κάθε game και παίρνε μόνο wins. Δώσε το μισθό σου και πάρε όλα τα skins. Όλη μέρα παίζω LOL, όλη νύχτα παίζω LOL. Από το πρωί ως το βράδυ κάθε μέρα παίζω LOL. Ακόμα κι όταν χες αυτό που παίζω είναι LOL. Μες στο σπίτι παίζω LOL, όταν βγαίνω παίζω LOL. Από το πρωί ως το βράδυ κάθε μέρα παίζω LOL. Ό,τι και να γίνει εγώ θα παίζω LOL. Αυτό το τραγούδι είναι μια χίλια. Ναι. Έλα, πάλι LOL παίζει. Ναι, τι θες? Μαμά, δεν θα αντέχω άλλο. Χωρίζουμε. Μην ξαναπάρεις τηλέφωνο. Κατεστραμμένε. Άκουσε λοιπόν τη συμβουλή μου. Έλα να παίξεις σχέση LOL τώρα μαζί μου. Όλη μέρα παίζω LOL, όλη νύχτα παίζω LOL. Από το πρωί ως το βράδυ κάθε μέρα παίζω LOL. Ακόμα κι όταν χες αυτό που παίζω είναι LOL. Μες στο σπίτι παίζω LOL, όταν βγαίνω παίζω LOL. Από το πρωί ως το βράδυ κάθε μέρα παίζω LOL. Ό,τι και να γίνει εγώ θα παίζω LOL. Γεια, είμαι ο Πακ. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το τραγούδι. Θέλω να ευχαριστήσω στο φίλο μου το link και όλα τα άτομα που με βοήθησαν και συμμετείχαν σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ όλους εσάς για το support και τη βοήθεια. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μπορείτε να κάνετε like και share με τους φίλους σας και θα βοηθούσε πολύ άμα κάνετε εγγραφή στο κανάλι ώστε να βλέπετε το καινούργιο υλικό. Επίσης στο description θα έχει link για να κατεβάσετε το τραγούδι και ελπίζω να τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια!